Μία φορά και ένα καιρό, απ' τα παλιά τα χρόνια, ήταν ένας βασιλιάς. Δεν είμαι βασιλιάς. Γιος του Ερμή είμαι, του Μέγα Πατεώνα, ο Αυτόλικος. Έμπορος, διαπραγματευτής, μα πάνω απ' όλα επιτυχημένος. Κλεπτομάνιες και ψεύτης παθολογικός. Μια κόρη είχε ο έμπορος, την ταλαντούχα Αντίκλεια, με πονηράδα ζηλευτή και περισσές της χάρας. Μια δουλίτσα βραδινή έκανε η κοπέλα για να βγάζει τα προστοζήν και λίγο παραπέρα. Εκεί πάνω στη δουλειά, χωρίς να το προσέξει, την ευρήκε μια συμφορά. Πώς να το μαντέψει? Εγώ και συμφορά, στο παράκι σέρβιρα και έκανα κάτι τσίρκα. Σιγά το τσίρκο υπάγω, αλλά έχει αυτοπεποίθηση και αυτό πολύ μ' αρέσει. Του Αυτολίκου φάνηκε πως ήταν λίγο φλόρος, χαζός και απερπάτητος της κοπελιάς ο Ντόρος. Ντόρος είναι, θα διαβεί, χαζός, θα προσπεράσει, σκέφτηκε ο Αυτόλικος. Αλλά το πράγμα μπλέχτηκε όταν ανακαλύψαν ότι ο φλόρος ο χαζός της κοπελιάς ο Ντόρος ήταν ο λίγον άνακτας σε κάτι ξερονίσια. Λαέρτη τον έλεγαν και όλοι τον εκτιμούσαν. Μα τι να κλέψεις από αυτόν που ζει στα ξερονίσια? Κατσίκια, ψάρια και λαγούς βγάζει ερημιθάκι. Σαν θέλει όμως η νύφη και ο γαμπρός, τύφλα θα έχει ο πεθερός. Είδα κανείς την Αντίκλεια. Και έτσι ο Λαέρτης και η Αντίκλεια κλεφτήκαν από τον Παρνασσό και πήγαν στην Ιθάκη. Πολύ καυγάδης και κακό εγίνηκανε τότες. Αν είναι πότε δυνατόν του Αρακλή το βότσαλο, του Παρνασσού να κλέβει το κορίτσι. Καιρός δεν πέρασε πολύς, λιγότερο από χρόνος, και γέννησε ένα μωρό η όμορφη Αντίκλεια. Καλά επήγαινε η ζωή και όλα ήταν ωραία, αλλά ένα βάσανο κρυφό έτρωγε την ωραία. Πώς θα βαφτίσει το μωρό χωρίς να έχει τη χάρη, την ευλογία του παππού, κι ας ήταν γομάρι. Ήρθε όμως ο καιρός που ο συνετός Λαέρτης να φύγει μέρες έπρεπε, να πάει στις Μικίνες. Φορτώνει τότε μυστικά η Αντίκλεια τον τωρί της και φεύγει δήθεν για δουλειά και πάει μοναχή της. Γοργά φτάνει στο χωριό που μέναν οι δικοί της και ψάχνει δόθε εκεί και εδώ να βρει τους συγγενείς της. Μονάχα που ο πατέρας της δεν είναι όπως οι άλλοι. Του αρέσει να είναι μοναχός, να κάθεται μακριά από του λαού τη ζάλη. Εκεί πάνω στο βουνό υπάρχει ένα σπιτάκι και απ' έξω η Αντίκλεια κοιτάζει ένα σκυλάκι. Για κοίτα πως μεγάλωσε αυτός ο δωμούργος. Και πήγε και αγκάλιασε το άρκουδο σκυλάκι. Γεια σου Φιφίκο, μη είναι εδώ και ο έρμος ο πατέρας? Γιατί έχω νέα να του πω, να πω μια καλημέρα. Πατέρα, κοίτα εδώ, η κόρη σου Αντίκλεια. Σου έχω φέρει δώρο τρανό, για δες. Μην είσαι στο σπιτάκι. Εμπήκε η Αντίκλεια μέσα στο φτωχό σπιτάκι και βλέπει κήθε καθιστό τον ξακουστό πατέρα. Πατέρα, κοίτα σου φέρα, να δεις τον εγγονό σου. Κι άμα το θέλεις και εσύ, όνομα του να του δώσεις. Πατέρα, κοίτα σου φέρα, να δεις τον εγγονό σου. Κι άμα το θέλεις και εσύ, όνομα να του δώσεις. Κοιτάει ο Αυτόλικος και βλέπει το μωράκι. Δακρύζει και αναλογίζεται. Και λέει στη θυγατέρα. Οδυσσέα θα τον έπω. Θα πει τον πόνο των ανθρώπων να κατέχει και πως θα είναι πάντα μισητός από θεούς και ανθρώπους. Γιατί έτσι ήμουνα πάντοτε κι εγώ. Νιώθω τον πόνο των άλλων και γι' αυτό μπορώ και τον προκαλώ. Πες του Λαέρτη πως θα αλλάξουν από εδώ και μπρος οι τρόποι.
Ο αυτόλικος θα κλέβει χρόνο στο εξής. Να βλέπει τον εγγονό του. Ο αυτόλικος θα κλέβει χρόνο στο εξής. Να βλέπει τον εγγονό του.